Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε μια μαρμελάδα μανταρίνη που απλά είναι μουά. Πλένουμε 1,5 κιλό μανταρίνια με ένα μαχαίρι, χαράζουμε, ξεφλουδίζουμε και χωρίζουμε τη φλούδα από τη σάρκα. Αφού καθαρίσαμε τις φλούδες, θα ρίξω μπόλικο νερό, περίπου 1,5 λίτρο και ένα κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και θα τα αφήσω να σταθούν για 30 λεπτά. Στραγγίζω τις φλούδες και ξεπλένω με μπόλικο νερό. Ρίχνω τις φλούδες στην κατσαρόλα και προσθέτω βραστό νερό. Και έπειτα κλείνουμε το καπάκι και βράζουμε για 5 λεπτά. Στραγγίζω τις φλούδες, τις ξαναβάζω πίσω στην κατσαρόλα, προσθέτω βραστό νερό και τις βράζω για ακόμα 5 λεπτά. Καθαρίζω τις ίνες από τη σάρκα, στραγγίζουμε για ακόμα μια φορά και είμαστε έτοιμοι για το τελικό στάδιο. Ρίχνω τη μισή ζάχαρη, έπειτα ρίχνουμε τη σάρκα και θα ρίξουμε και την υπόλοιπη ζάχαρη. Θα πατήσουμε πάρα πολύ καλά με την ξύλινη κουτάλα και θα τα αφήσουμε για περίπου 20 λεπτά. Θα ανοίξω τη φωτιά και θα προσθέσω ένα ποτήρι νερό. Χυμό από ένα λεμόνι. Με το που φτάσει σε σημείο βρασμού, βράζουμε για 20 με 25 λεπτά και ξαφρίζουμε ενδιάμεσα αν χρειαστεί. Κλείνω τη φωτιά και πολτοποιώ πάρα πολύ καλά με το ραβδομπλέντερ. Με το που φτάσουμε σε αυτή τη σύσταση, ανακατεύουμε συνεχώς πάνω σε μέτρια φωτιά για περίπου 4 με 5 λεπτά. Και γεμίζουμε τα αποστηρωμένα βαζάκια ένα-ένα. Τη μαρμελάδα μπορείτε να την αλείψετε σε ψωμί ή να τη βάλετε σε επιδόρπια όπως cake, cheesecake και φυσικά και άλλα και μπορείτε να τη συντηρήσετε μέχρι και ένα χρόνο σε δροσερό μέρος. Αν θέλετε να βλέπετε κι άλλες εύκολες και νόστιμες συνταγές, μην ξεχνάτε να πατάτε ένα like στα βίντεο μας και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!